Και για να έχουμε ολοκληρωμένη εικόνα, η Ελλάδα συνολικά υπέγραψε 3 συμβάσεις πέρυσι το Μάιο. Τη Σύμβαση Δανειακής Διευκόλυνσης, που δένει την Ελλάδα χειροπόδαρα, το Μνημόνιο Συνεννόησης, μέρος του οποίου πήγε στη Βουλή και έγινε νόμος, και μια τρίτη συμφωνία της Ελλάδας με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που δίνει την έγκρισή του στα όσα συμφωνήθηκαν. Είναι το μάτι του μεγάλου αδελφού, ας πούμε, από εκεί. Όμως εμείς ακούμε και μιλάμε μόνο για το μνημόνιο. Καυκικό το σενάριο. Κάτι μας εξουσιάζει, αλλά δεν ξέρουμε τι ακριβώς. Όμως δεν θα έπρεπε να ξέρουμε ακριβώς τι υπέγραψαν για εμάς. Η Νέα Δημοκρατία εξέθεσε την Ελλάδα στις πιέσεις των διεθνών πιστωτών της και παρέδωσε την Ελλάδα με μειωμένη εθνική κυριαρχία. Το έχω πει με τον πιο καθαρό και απόλυτο τρόπο, ότι έτσι όπως χειριστήκαμε τα οικονομικά μας, αφαιρείται και ένα κομμάτι της κυριαρχίας μας. Μα εμείς, όταν ακούγαμε για μειωμένη εθνική κυριαρχία, καταλαβαίναμε άλλα πράγματα. Τον περασμένο το Φεβρουάριο που είχε πει ο Πρωθυπουργός ότι αν πάμε σε δανειοδότηση, ξέρω εγώ, θα χάσουμε μέρος της εθνικής. Ακριβώς, σε αυτή τη δήλωση αναφέρομαι. Εγώ πίστεψα ότι εννοεί, όπως έχουμε δώσει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση ένα μέρος. Με τη συνθήκη του Μάστριχτ. Με την συνθήκη του Μάστριχτ, ένα μέρος αρμοδιοτήτων που περιορίζουν κατά κάποιον τρόπο την εθνική κυριαρχία. Κάτι ανάλογο θα δοθεί και εδώ ως έλεγχος, παραδείγματος χάρη. Των τροϊκανών. Ναι. Και... Ότι θα έρχονται να μας ελέγχουν. Ότι κάπως θα έρχονται να μας ελέγχουν. Αυτό καταλάβαμε όλοι οι Έλληνες, κύριε Κασιμάτη. Ναι, αυτό ήταν το φυσιολογικό. Αλλά ότι θα δοθεί δικαίωμα στους δανειστές αμετακλήτως και ανεφόρων να επεμβαίνουν σε οποιοδήποτε σημείο και σε οποιοδήποτε δικαίωμα εθνικής κυριαρχίας της χώρας. Άρθρο 14 παράγραφος 5. Με την παρούσα ο δανειολήπτης αμετάκλητα και ανεφόρων παραιτείται από κάθε ασυλία που έχει ή πρόκειται να αποκτήσει όσον αφορά τον ίδιο ή τα περιουσιακά του στοιχεία. Αμετάκλητα και ανεφόρων, κύριε Κασιμάτη. Αυτό το έχετε ξανασυναντήσει ποτέ? Ούτε ο όρος ολόκληρος δεν υπάρχει, δεν έχει πουθενά. Τι σημαίνει αμετάκλητα και ανεφόρων? Δεν σημαίνει εχμάλωτος? Εχμάλωτος. Μπορεί να, ξέρω εγώ, να δημιουργήσουν προβλήματα και σε ένα πρέσβη ακόμη που εκπροσωπεί το κράτος διεθνώς. Ναι, αλλά σας λέω εγώ, είσαι μια πρεσβεία. Ναι, που θεωρείται ελληνικό έδαφος. Ναι, αλλά μπορούν, παραδείγματος χάρη, θεωρητικά δηλαδή καλύπτει και μια επέμβαση κατάσχεσης ή οτιδήποτε άλλης επέμβασης, οποιοδήποτε άλλης σε μια παραμεθόρια περιοχή. Στον Εύρο, παραδείγματος χάρη. Να το δώσουν σε μια εταιρεία αξιοποίηση του Εύρου με δικαιώματα τα οποία να μην μπορούμε εμείς να παρέμβουμε εάν παραβιάζεται η άμυνά μας. Δεν μπορεί, θα υπάρχει μια εξαίρεση για τις ακριτικές περιοχές? Όχι, τίποτα, δεν υπάρχει καμία. Βέβαια, στο τέλος της συγκεκριμένης παραγράφου διαβάζουμε «στο βαθμό που δεν το απαγορεύει αναγκαστικός νόμος». Ρωτήσαμε γι' αυτό τον κύριο Κασιμάτη. Λέει στο βαθμό που δεν το απαγορεύει αναγκαστικός νόμος. Όταν το είδα και εγώ, λέω εδώ κάτι μπορεί να γλιτώσουμε. Και το έψαξα το θέμα και βιβλιογραφικά και με διεθνολόγους διακεκριμένους της Ελλάδος, δεν θέλω να πω το όνομά τους, και τους λέω τι σημαίνει αυτός ο όρος, όπως λέγεται και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Λέει αυτός ο όρος στο διεθνές δίκαιο, στο δημόσιο διεθνές δίκαιο δεν υπάρχει. Υπάρχει στο ιδιωτικό διεθνές δίκαιο που εννοεί το αναγκαστικό δίκαιο. Δηλαδή αυτό ισχύει γενικώς στις συμβάσεις, ότι εάν ένας όρος απαγορεύεται από το λεγόμενο αναγκαστικό δίκαιο του διεθνούς δικαίου, jus cogens, αυτός ο όρος είναι ολόκληρος ανύπαρκτος, ανυπόστατος. Παραδείγματος χάρη, αυτοί οι όροι είναι όταν παραβιάζουν την εθνική κυριαρχία, όταν παραβιάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Οπότε έθεσα εγώ το ερώτημα, εάν πράγματι αυτός ο όρος έχει την έννοια του jus cogens, να το πει η κυβέρνηση, να ησυχάσει ο λαός ότι ο όρος αυτός είναι εντελώς ανυπόστατος και ότι ας πούμε τους γέλασε τους Ευρωπαίους και μπήκε έτσι το πράγμα που να μην ισχύει. Δεν έδωσε κανείς μέχρι σήμερα την απάντηση αυτή. Αλλά το ότι είναι άνευ σημασίας αυτός ο όρος προκύπτει και από έναν άλλον όρο του συντάγματος, της συμβάσεως, από το παράρτημα της γνωμοδότησης των δύο νομικών συμβούλων.
Είναι το παράρτημα 4, σημείο 11. Ούτε ο δανειολήπτης, ούτε τα περιουσιακά του στοιχεία έχουν ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας ή διαφορετικά λόγω της δικαιοδοσίας κατάσχεσης ή αναγκαστικής εκτέλεσης. Εδώ δεν βάζει αυτή την ρήτρα, παραδείγματος χάρη. Εκτός εάν. Δεν την βάζει αυτή τη ρήτρα. Δεν υπέγραψαν τέτοια ρήτρα οι γνωμοδοτούντες νομικοί σύμβουλοι ότι είναι όλα εντάξει. Και πρέπει να πω εδώ ότι δυστυχώς βρέθηκαν Έλληνες γνωμοδοτούντες και υπέγραψαν αυτό το πράγμα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να πω για τους νομικούς σύμβουλους του κράτους. Ναι. Είναι συνάδελφοί σας αυτοί που είπαν ότι είναι νόμιμο. Είναι νόμιμο. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω ακριβώς, ότι και αυτό αποδεικνύει ότι η βούληση των δύο συμβαλωμένων της Ελλάδας και των 16 χωρών είναι ότι είναι δεσμευμένη η εθνική μας κυριαρχία χωρίς αυτή τη ρήτρα. Και πριν ένας δανειστής μας δεν μπορούσε να έρθει εδώ να κάνει κατάσχεση στην εθνική μας περιουσία, δηλαδή τι και αν το δηλώσουμε, τι και αν δεν το δηλώσουμε στη σύμβαση. Ναι, αλλά όχι ολοκληρωτικά σε όλη την περιουσία. Ας πούμε. Δηλαδή συνήθως οι συμβάσεις ορίζουν ορισμένα αγαθά, ή και αν δεν ορίζουν, σύμφωνα με τον νόμο ισχύουν τα αγαθά για τα οποία δεν υπάρχουν ασυλίες. Παραδείγματος χάρη, και ένας ιδιώτης, αν σας χρωστάει, είστε δημόσιος υπάλληλος, παραδείγματος χάρη, ναι, και δεν σας πληρώνει, ναι, μπορείτε να πάτε στο δικαστήριο να βγάλετε μια απόφαση εναντίον του κράτους. Με αυτό μπορείτε να κατάσχετε δημόσια περιουσία. Ναι. Και μπορείτε να πάτε να κατάσχετε ή τα χρήματα στην Τράπεζα της Ελλάδος που έχει το δημόσιο, ναι, ή ένα ακίνητο του δημοσίου. Ναι. Δεν μπορείτε όμως να πάτε να κατάσχετε ένα πολεμικό αεροπλάνο. Δεν μπορούσε. Όχι. Γιατί ούτε το προεδρικό μέγαρο. Ούτε το κτίριο της Βουλής. Γιατί υπήρχε ασυλία λόγω εθνικής κυριαρχίας. Λόγω εθνικής κυριαρχίας, ναι, και λόγω προστασίας του κράτους. Άρα από αυτό παραιτηθήκαμε. Από αυτό παραιτηθήκαμε. Άρα μπορούν τώρα να μας κάνουν κατάσχεση, ναι, ας πούμε στο στρατό. Μπορούν να κάνουν παντού. Ούτε μπορούσατε να πάτε στην παραμεθόριο περιοχή. Ενώ τώρα μπορούν να πάνε. Ούτε μπορούσατε, ας πούμε, εσείς δεν μπορούσατε να πάτε, αν σας χρωστούσε το δημόσιο, να πάτε να κατάσχετε ένα κομμάτι στον Εύρο, παραδείγματος χάρη. Ναι. Ή ένα κομμάτι στα σύνορα από τα Σκόπια από εδώ μπροστά. Ενώ τώρα υπογράψαμε ότι μπορούν. Τώρα ότι μπορούν. Ναι. Τον Παρθενώνα που είναι ανυπολόγιστης της πολιτιστικής. Ούτε μπορείτε να κατάσχετε μελλοντικό περιουσιακό στοιχείο, παραδείγματος χάρη αν βρουν αέριο στο, ναι, αυτό. Ενώ εδώ όλα μπαίνουν σε αυτή. Τώρα μπορούν. Τώρα μπορούν. Την ανοίξαμε την πόρτα διάπλατα. Πιο διάπλατα δεν γίνεται. Δεν έχει τίποτα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δικό της. Τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς, παραδείγματος χάρη, δεν μπορούν να κατασχεθούν. Ναι. Δεν θα μπορούσε δηλαδή τον Παρθενώνα, ας πούμε, ή τους Δελφούς να μας τους κατάσχουν. Τώρα εμείς έχουμε παραιτηθεί και από αυτή την ασυλία. Αυτή δεν είναι ασυλία εθνικής κυριαρχίας. Πάει στο κάθε άλλη. Μάλιστα. Που έχει μέσα ο όρος. Ναι. Δηλαδή όμως κάνω τη διάκριση τώρα μπορούν, πριν δεν μπορούσαν. Όχι, πριν μπούμε στο μνημόνιο δεν μπορούσαν να τα κάνουν αυτά οι άλλοι δανειστές μας. Όχι, κανείς δεν μπορούσε να τα κάνει. Ναι. Τώρα υπογράψαμε να μπορούν. Βεβαίως. Μπορεί να κάνει κάλλιστα να βρει μια πρόθυμη κυβέρνηση, φερειπίν, να κάνει έναν οργανισμό αξιοποίησης αρχαιολογικών χώρων και να πει ότι έρχεται μια εταιρεία, όπως ήρθε, ξέρω εγώ, η American Company, γιατί έπιασε της Γουατεμάλας όλη την μπανάνα, την παραγωγή της μπανάνας, να πει ότι τους τάδε αρχαιολογικούς χώρους, ας πούμε, Δελφούς, Κνωσό, ξέρω εγώ, Δίον, ναι, Βεργίνα, για τουριστική αξιοποίηση την αναλαμβάνει η τάδε διεθνής πολυεθνική εταιρεία. Δεσμεύω τα έσοδα δηλαδή για τα επόμενα χρόνια. Για 99 χρόνια.